Καλησπέρα σε όλους. Είμαστε εδώ πέρα με τον αδερφό μου, φίλο μου από τα παιδικά χρόνια. Δεν ξέρω κι εγώ πόσα χρόνια γνωριζόμαστε. Πόσα χρόνια γνωριζόμαστε? Μπρο, από 5η δημοτικού, από 11 χρονών, οπότε 8 χρόνια. 8 χρόνια γνωριζόμαστε, παιδιά, τώρα είμαστε 19. Μπρο, άλλη φάση, τι 8 χρόνια. Και σήμερα θα μιλήσουμε κυρίως για κομμάτια αυτοβελτίωσης και του γυμναστηρίου, δηλαδή το πώς κύλησε όλο αυτό το journey, πώς ξεκινήσαμε, τι υπήρξε μέσα κατά τη διάρκεια όλου αυτού του ταξιδιού. Και θα δώσω την μπάσα βασικά στον Σωτήρη και θα τον ρωτήσω αρχικά πώς ξεκίνησες, πώς άρχισε όλο αυτό στο κομμάτι αρχικά του γυμναστηρίου. Okay. Και πώς ξεκίνησε, ας ξεκινήσουμε από αυτά, πώς ξεκίνησε όλο το vibe, το να θες να γυμναστείς, να γίνεις η καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου? Μπρο, κοίτα ρε φίλε, ξέρεις, μικρός θες, ξέρω εγώ, να παίζεις παιχνίδια και αυτά είναι το κλασικό lifestyle, παιχνίδια, φαγητό και τέτοια. Αλλά όταν αρχίζεις και μεγαλώνεις και βλέπεις ότι αυτό δεν οδηγεί πουθενά, γιατί μπρο, το πέρασες κι εσύ, δηλαδή τα παρόμοια πράγματα κάναμε τότε. Αλλά ρε φίλε, αυτό δεν οδηγούσε απολύτως πουθενά. Και έβλεπα άλλα άτομα που προσπαθούσαν με αθλητισμό και τέτοια να πετυχαίνουν κάποια πράγματα, λίγο με κοπέλες, το ένα το άλλο. Και να είμαι εγώ στην άκρη με το παιδί στον υπολογιστή και λέω, κάτι δεν πάει καλά, ρε φίλε. Παρένθεση, sorry που σε διακόπτω, παρένθεση, και οι δύο ήμασταν Fortnite gamers. Επί χρόνια, λιωμένοι, και δηλαδή σε φάση δεν βγαίναμε Σαββατοκύριακα για να παίξουμε Fortnite. Κλείνω την παρένθεση. Λιώναμε ώρες Battle.net και ωραία χρόνια. Ήταν ωραία χρόνια, μπρο, όντως χρειαζόταν να τα περάσουμε αυτά για να δούμε μετά ότι όντως πρέπει να γίνει αυτή η αλλαγή. Ξέρω εγώ, γιατί ήταν όντως τεράστια αυτή η αλλαγή και αυτό το Swift. Μπρο, ξεκίνησα κλασικά στο σπίτι, αυτό το meme που είναι, ξέρω εγώ, το Abzeno. Ναι, με τα βιντεάκια στο YouTube, ξέρω εγώ. Έριχνα κάτι planks εκεί πέρα και κοιλιακούς κρυφά στο σπίτι, στο δωμάτιό μου. Και σιγά σιγά άρχισα να βελτιώνομαι, λίγο έτσι κοιλιακούς, κάτι θολά εδώ πέρα. Να ανεβαίνει όμως full το confidence, γιατί σκέψου, από εκεί που είσαι ένα skinny kid, ένα χοντρό παιδάκι, ξέρω εγώ πώς θα το πω, κατάλαβες. Ξαφνικά αρχίζει και βελτιώνεσαι το σώμα σου και λες, οκ, τι γίνεται εδώ. Ναι. Και αρχίζει και ανεβαίνει και το respect, γιατί πηγαίναμε προπόνηση και θυμάμαι να συγκρίνουμε ένας με τον άλλο και να ήμουν εγώ στις δυνατές, ξέρω εγώ, εκεί πέρα ψηλά. Και τέλος πάντων, μπρο, ξεκίνησα μετά να το παίρνω πιο εντατικά, να κάνω πιο πολύ στο σπίτι και διατροφή και το ένα το άλλο. Υπήρχε ενδιάμεσα εννοείται και heartbreak και όλα αυτά. Ναι. Κλασικά, ρε φίλε, okay, που αυτό ήταν το μεγαλύτερο motivation που υπάρχει. Και από εκεί και πέρα μετά είναι discipline, δηλαδή το αγαπάς και δεν το αφήνεις με τίποτα, δεν το παρατάς. Θέλω να μας μιλήσεις συγκεκριμένα για αυτό το discipline, για αυτό το heartbreak που πέρασες και βίωσες, γιατί πέρασα κι εγώ σε μια παρόμοια φάση. Όλοι, μπρο. Και πώς σε επηρέασε και αν θεωρείς ότι το κίνητρο για έναν άντρα στο γυμναστήριο είναι απλά ένα heartbreak ή το έχει από πριν? Μπρο, να σου πω την αλήθεια, το σκεφτόμουν αυτό πριν έρθω. Λέω, από τους πιο classic λόγους που ξεκινάει κάποιος γυμναστήριο, ένας άντρας, είναι ή επειδή μισεί τον εαυτό του ή γενικά για κοπέλες, δηλαδή ή να κερδίσει μια ή heartbreak, κάπως έτσι το σκέφτηκα. Ναι. Και μπρο, εντάξει, εμένα πιστεύω ήταν το δεύτερο, ήταν heartbreak και αυτά. Γιατί ρε φίλε, ήμουνα εκεί πέρα, ξέρω εγώ, χαρούμενος, πίστευα ότι όλα θα πάνε καλά μετά από χρόνια. Και μπρο, άλλαξαν όλα, καταστράφηκαν όλα και άλλαξε τελείως το μυαλό μου. Δηλαδή, το μυαλό μου μετά ήταν καθαρά μονόδρομος, ήταν απλά ένας στόχος και πρέπει να πετύχω αυτό. Και φάνηκαν και αποτελέσματα, δηλαδή έτσι, πολύ περισσότερο από ό,τι παλιά. Που απλά, ξέρεις, έκανες χαλαρά. Ναι, κατάλαβα. Άρα σε επηρέασε πάρα πολύ, λες, το heartbreak στον τομέα του fitness. Ναι, ρε, γιατί ξέρω και άλλους φίλους που το έχουν περάσει αυτό. Δεν ξέρω αν το έκανες κι εσύ, αλλά θυμάμαι να βλέπω φωτογραφίες, ξέρω εγώ, ή να σκέφτομαι κάτι από οτιδήποτε, ξέρω εγώ, στιγμή και αυτά, και να τρελαίνομαι και να μπαίνω και να πουσάρω απίστευτα πολύ. Που άλλες φορές θα ήμουν πιο ήρεμος, έτσι, με μουσικούλα και αυτά.
Και εσένα κάπως έτσι θα είναι. Ναι, ναι. Αυτά θα τα πούμε μετά, έχουμε μετά κι άλλο record. Round 2. Λοιπόν, πώς νιώθεις όταν ας πούμε ξεκίνησες από την πρώτη μέρα και έφτασες μετά από 1-2 χρόνια να συνεχίζεις να γυμνάζεσαι και είδες το αποτέλεσμα, είδες τη βελτίωση, actually να βλέπεις το σώμα σου να αλλάζει και πώς αυτό επηρέασε τον κοινωνικό σου κύκλο και γενικά τα άτομα που έχεις δίπλα σου, πώς σε αντιμετώπιζαν, πώς σου μιλούσαν μετά από αυτό, τι respect κέρδισες από αυτό. Πες μου λίγο συγκεκριμένα σε αυτό το τομέα. Μπρο, πάρα πολύ καλή ερώτηση. Ρε φίλε, καταρχάς ξεκίνησα, εγώ είχα μια περίεργη διαδρομή. Ήταν περίεργο το journey μου γιατί ξεκίνησα 1 χρόνο συνεχόμενα και έπρεπε μετά μία για τα χάπια για την ακμή 8 μήνες να σταματήσω και μία μετά για τρίτη λυκείου χωρίς κανένα λόγο. Οπότε απλά χάλασα έτσι το progress που θα μπορούσα να έχω. Αλλά μπρο, για αυτό που λες, κατάφερα μέσα σε αυτά τα 2 χρόνια, παρόλο τα κενά αυτά που είχα, άλλαξαν πάρα πολλά πράγματα. Δηλαδή, άλλαξε το physique full, άλλαξε το σώμα, έγινα φέτες γιατί εγώ ήμουν full στο cut και στο shredded. Και γενικά, μπρο, respect και από κοπέλες και από άντρες. Βασικά από κοπέλες δεν ήταν respect, ήταν απλά στην πέτυχη, ξέρω εγώ έτσι. Δηλαδή, μπρο, θυμάμαι από εκεί που ξεκίνησα να ανεβάζω στο TikTok και μέσα σε λίγο καιρό πήγα ένα βιντεάκι 50.000 likes με 1000 comments μόνο κοπέλες να λένε, ξέρω εγώ, για το σώμα και αυτά. Γιατί ήταν απλά ένα σώμα, δεν έλεγα κάτι. Ναι, κατάλαβα. Και όντως το σώμα αλλάζει πάρα πολύ στον τρόπο που σε βλέπουν οι άλλοι. Ξεκάθαρα, ξεκάθαρα. Και από τις κοπέλες και από τους άντρες και το πώς βλέπεις εσύ τον εαυτό σου. Γιατί λες, ωραία, φίλε μου, είναι αυτό το μικρό παιδάκι και δες πώς είμαι τώρα, ξέρω εγώ, είσαι χαρούμενος με τον εαυτό σου. Πάντα θες παραπάνω, αλλά είσαι χαρούμενος με αυτό που έχεις και αυτό που έχεις καταφέρει. Ναι. Οκ. Πες ότι ήσουνα στην αρχή τώρα, δηλαδή έβλεπες τον Young Soto. Οκ. Τι συμβουλή θα του δίνες για να ξεκινήσει το γυμναστήριο, δηλαδή ποια είναι, θεωρείς, τα λάθη που έκανες και ποια θα ήταν η συμβουλή που θα έδινες στο μικρότερο σου εαυτό, σαν τώρα. Ωραία, μπρο, τι λες τώρα. Ρε φίλε, έκανα πάρα πολλά λάθη, δηλαδή βασικά έτσι μαθαίνεις κιόλας, από τα λάθη μαθαίνεις. Κοίτα, από θέμα gym θα του έλεγα να μην το παρατήσει για τίποτα, να μην το αφήσει ποτέ. Δηλαδή μόνο και μόνο που θα είχα consistency, παρόλο τα λάθη που θα έκανα, όσα λάθη και να ήταν, πάλι θα είχα καλύτερο progress από τώρα, οπότε είναι αυτό. Και δεύτερο ίσως θα ήταν να μην τον νοιάζει τόσο τι θα πούνε οι άλλοι και η γνώμη γενικά των άλλων. Δηλαδή πάντα θα πήγαινα στο γυμναστήριο με ένα φίλο μου, θα χαλούσα το δικό μου πρόγραμμα για να κάνω το δικό του, θα έκανα αυτό που με έλεγε αυτός. Ενώ εγώ είχα καλύτερο φυσικό και ήξερα πιο πολλά από αυτόν. Απλά από ευγένεια ή δεν ξέρω καν γιατί, παιδί, το έκανα αυτό και με κράτησε πολύ πίσω αυτό, ρε φίλε. Δηλαδή χτυπούσα κάτι 2 ώρα και workouts, ό,τι να είναι, απλά έκαιγα τους μυς μου, δεν κέρδισα τίποτα. Και όχι μόνο αυτό, πολλά άλλα. Και με κράτησε πολύ πίσω αυτό. Πιστεύεις ότι ο κοινωνικός σου κύκλος και αυτό που λένε τα 5 άτομα που έχεις γύρω σου είναι αυτός που είσαι εσύ, πραγματικά, ότι επηρεάζει το όλο ταξίδι σου σε όποιο τομέα να είναι αυτό, να είναι στο financial freedom, στο gym journey, σε οτιδήποτε θες να καταφέρεις. Πιστεύεις ότι σε επηρεάζει θετικά ή αρνητικά? Μπρο, ο κύκλος σου έχει τη μεγαλύτερη επιρροή, πιστεύω, πιο πολύ και από την οικογένειά σου. Δηλαδή, γιατί με αυτούς παίζει να περνάς και πιο πολύ χρόνο και πιο viable χρόνο. Γιατί με οικογένεια είναι πιο έτσι family moment, λες κάτι αστείο και αυτά πιο. Κατάλαβες. Ναι. Μπρο, στο σχολείο είχα μεγαλύτερο κύκλο όπως όλοι και αυτό με κράτησε πάρα πολύ πίσω. Δηλαδή, θυμάμαι πάλι, επειδή δεν ήμουν confident, έκανα copy αυτό που έκαναν οι άλλοι και πολύ λίγοι ήταν όντως σωστά παιδιά. Ήταν όλοι, ξέρω εγώ, μαγιά, να βρίσουν, να κοροϊδέψουν. Γενικά, μόνο ό,τι κάνουν οι άλλοι. Δεν κοιτούσαν τον εαυτό τους και αυτό με κράτησε πάρα πολύ πίσω. Και φέτος που τελειώσαμε το σχολείο και επιτέλους κράτησα τα 5 άτομα που θέλω εγώ. Εννοείται, εσύ ρε φίλε my boy. Let's go. Μπρο, αυτό άλλαξε πάρα πολλά πράγματα. Δηλαδή, έχω καταφέρει ό,τι έχω καταφέρει όλα αυτά τα χρόνια
Το έκανα και με το παραπάνω μέσα σε. Μόλις τελείωσε το σχολείο. Ναι, ακριβώς. Σε μισό χρόνο, ξέρω εγώ. Και παίζει τεράστιο ρόλο για το πώς νιώθεις ψυχολογικά, για το πώς θα δεις, πώς βλέπεις το μέλλον σου. Μιλούσα με το φίλο μας τον Ρόραν και του λέω, μπρο, όταν πετύχω και όταν πετύχουμε, το ένα και το άλλο, ξέρω εγώ, του είπα κάτι. Και μου λέει, μπρο, μου άρεσε αυτό που είπες, γιατί όλοι θα λέγανε αν και άμα και του λέω, όχι, μπρο, όταν. Και λέει, γι' αυτός, μπρο, συμφωνώ ξεκάθαρα. Είναι όταν θα πετύχουμε. Θέλει να έχεις vision και mindset για αυτό που είναι να κάνεις. Ο Ρόρα είναι ένα άλλο Παπαευαγγέλιο που πρέπει να έρθει εδώ πέρα. Θα έρθει εδώ πέρα, έτσι. Θα έρθει εδώ πέρα και θα παιχτεί τρομερή συζήτηση. Εντάξει. Αυτό είναι ένα άλλο chapter, τελείως διαφορετικό. Είναι και αυτό στην πεντάδα στο αλλά group και είναι, ξέρει. ναι. Αμπίτσο αυτό το παιδί. Συμφωνώ. Λοιπόν, μια πάρα πολύ σημαντική ερώτηση που θα σε βάλει σε πάρα πολλές σκέψεις και θα κάνει visualize πολλά πράγματα. Ναι. Πώς βλέπεις τον εαυτό σου από τώρα που ξεκινάς το journey σου στο Financially Freedom, ξεκινάει YouTube, θα βάλω από κάτω να το δείτε. Και γενικά πώς βλέπεις τον εαυτό σου τα επόμενα 5 χρόνια στα κομμάτια αυτά που σου είπα. Λοιπόν, bro. Ποιοι είναι οι στόχοι σου αρχικά, δηλαδή τι θες να πετύχεις, ας πούμε, στα επόμενα 5 χρόνια, τι θες να πετύχεις σαν Σωτήρης, σε οτιδήποτε είναι αυτό. Καταρχάς, bro, το πιο σημαντικό για μένα είναι να καταφέρω επιτέλους να κάνω retire τους γονείς μου και τον εαυτό μου, δηλαδή δουλεύω 9 to 5 και εγώ και οι γονείς μου και θα γίνει, απλά περιμένω, γι' αυτό παλεύω και πραγματικά δηλαδή αυτός είναι ο πρώτος και πιο βασικός μου στόχος. Να σταματήσουν επιτέλους να δουλεύουν, να μπορούν να βασιστούν, ξέρω εγώ, σε μένα, αλλά όχι κάτι απλά κέρδισα ένα jackpot, ξέρω εγώ, και κάπως έτσι. Δηλαδή να είναι κάτι σταθερό που δεν πρόκειται να πέσει, δεν πρόκειται να χαλάσει. Θέλω πάρα πολύ να ανέβω στα social media, να χτίσω ένα κοινό και να μπορέσω να βοηθήσω άτομα. Αυτό που κάνουμε τώρα δηλαδή. Να βοηθήσουμε με αυτά που ξέρουμε και άλλους νέους ή άτομα όπως είμαστε εμείς. Αυτό που λέγαμε χθες. Ακριβώς. Δηλαδή αυτό που έχουν πετύχει τώρα μεγάλοι influencers. Τώρα τι να πω, Κόγιας, Dream Greek, ο Τζάνε που έφυγε δυστυχώς, shout out, rip. Αυτό δηλαδή να έρθει, ξέρω εγώ, και κάποιος να σε σταματήσει στον δρόμο και να σου πει, ξέρεις, μου άλλαξε τη ζωή. Ναι, δηλαδή από τον τρόπο που σκέφτομαι μέχρι και τη σωματική μου διάπλαση, ξέρω. Ωραία τα likes και αυτά, αλλά δεν υπάρχει πιο σημαντικό και πιο viable από το να έρθει κάποιος και να σου πει με βοήθησες να αλλάξω τη ζωή μου. Δηλαδή, εγώ στο TikTok, ας πούμε, είναι τεράστια επίχυση σε σύγκριση με το YouTube και πάλι το YouTube το εκτιμώ πιο πολύ. Γιατί κάθε το άλλος ξοδεύει το χρόνο του, έρχεται πιο κοντά με σένα και μετά σου λέει ότι ξέρεις τι, με βοηθάει αυτό εδώ πέρα, μου δίνεις motivation και συνεχίζω πιο δυνατά. Και αυτό είναι μόνο η αρχή, δηλαδή είναι full σημαντικό αυτό για μένα. Με γεμίζει πάρα πολύ. Και αυτό, δηλαδή ο σκοπός μου είναι να μπορέσω να βοηθήσω και άλλα άτομα και να κάνω retire τους γονείς μου και τον εαυτό μου. Αυτά είναι δύο από τα πιο βασικά goals μου. Οκ. Μετά εντάξει, φυσικ και όλα αυτά πάνε παράλληλα. Δηλαδή θέλω εννοείται καλύτερο φυσικ και θα γίνει. Είναι δικιά σειρά. Αυτό είναι το πρώτο επεισόδιο, νομίζω θα είναι quick, θα είναι έτσι μικρό, συνοπτικό, αλλά αρκετά valuable, πιστεύω. Να γνωριστούμε, ξέρω. Ναι, να γνωριστούμε λίγο με τον κόσμο, με το κοινό και θα έρθουν κι άλλα, πολλά που έχω στο μυαλό μου. Έτσι. Οπότε, shout out my boy. Να είσαι καλά. Ευχαριστούμε που μας πάντα. Και κάντε like, subscribe, comment, στείλτε τον σε όποιον φίλο σας, φίλη σας θέλει. Έτσι. Και τα λέμε στο επόμενο. See ya. Hey guys.